Παιδιά, καλησπέρα. Εύχομαι όλοι σας να είστε καλά και να με βλέπετε το ίδιο καλά. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια νέα θεωρία για το πώς ταξιδεύουν οι εξωγήινοι στο διάστημα. Αλλά πριν ξεκινήσω θα ήθελα να κάνω μια αφιέρωση στο σημερινό τουλάχιστον το βίντεο και να το αφιερώσω σε όλα τα νέα τα μέλη, τα μικρά τα μέλη σε ηλικία της θετικής ντοπαμίνης, όπως είναι ο μικρός ο Linkit, ο αρχαία ελληνικά μυστήρια, φυσικά ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης, καθώς επίσης παιδιά και στην Ηλιάνα, την Firefly Earth, την Τζέννη εννοείται, τον Γιώργο τον Κουγιουμτζίδη και τον Κωνσταντίνο τον Top Painting, οι οποίοι σχεδόν πάντα είναι πρώτοι συνδεδεμένοι, καθώς επίσης και στον JL Γιάννη. Γεια σου φίλε μου Γιάννη, ελπίζω να είσαι καλά και ελπίζω όλοι σας παιδιά να είστε καλά. Λοιπόν, όπως πάντα σας έχω βάλει παιδιά σήμερα την εξής ψηφοφορία, αν πιστεύετε στους εξωγήινους ναι ή όχι. Μέχρι στιγμής υπάρχουν, υπάρχουν 28 ψήφοι και το 89% πιστεύει στους εξωγήινους. Ένα 11% μου γράφει ότι δεν πιστεύει στους εξωγήινους. Όσο παιδιά θα κυλάει το live, εγώ θα περιμένω να ψηφίσετε και να μου γράφετε φυσικά κάτω από την περιγραφή τα σχόλιά σας. Επίσης θα ήθελα να αφιερώσω παιδιά το σημερινό live όπως πάντα στον Γρηγόρη και στον Αλέξανδρο τον Κανακάρη, οι οποίοι πραγματικά είναι τρομερά στηρίγματα για την θετική ντοπαμίνη. Πάμε όμως παιδιά πάρα πολύ γρήγορα να πούμε δύο πράγματα για τον Brian Cox, ο οποίος παιδιά μας ενημερώνει σε ένα άρθρο το οποίο διάβασα πριν από λίγες μέρες στην ναυτεμπορική, αν υπάρχουν εξωγήινοι ή όχι και πού βρίσκονται. Βρίσκονται μακριά μας, βρίσκονται κοντά μας. Επίσης παιδιά θα ήθελα να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στον ACE, δηλαδή τον Κώστα τον Μαργαρίτη, ο οποίος να είναι καλά, που επίσης από την πρώτη στιγμή που έχει συνδεθεί στο κανάλι με στηρίζει με την δυναμική του παρουσία. Λοιπόν, πάμε παιδιά αμέσως να δούμε λοιπόν τι έχουμε να δούμε σήμερα. Υπάρχει λοιπόν αυτός ο τυπάς ο οποίος λέγεται Brian Cox. Να δω λίγο παιδιά την φωτογραφία του. Αυτός εδώ παιδιά είναι ο τύπος. Εντάξει, αυτός είναι ο τύπος ο οποίος λέγεται Brian Cox, ο οποίος έχει κάνει διάφορα ντοκιμαντέρ και στην ουσία έχει ασχοληθεί φυσικά με τον κόσμο της φυσικής αλλά και του διαστήματος. Μίλησε λοιπόν παιδιά στο BBC κάποια στιγμή ο Cox αν υπάρχει πιθανή ύπαρξη νοήμονος εξωγήινου πολιτισμού και είπε: υπάρχουν 2 τρισεκατομμύρια γαλαξίες στο ορατό σύμπαν. 2 τρισεκατομμύρια γαλαξίες, παιδιά, στο ορατό σύμπαν. Οπότε είμαι σίγουρος και βέβαιος ότι υπάρχουν και κάποιοι άλλοι εκτός από εμάς εκεί έξω. Ανέφερε ο Cox, κάνοντας στη συνέχεια μια ανάλυση σε σχέση με την εξέλιξη της ζωής στη Γη και την ύπαρξη εξωγήινης ζωής σε κάθε της μορφή στο διάστημα. Τα στοιχεία που έχουμε λοιπόν στην διάθεσή μας δείχνουν παιδιά ότι η Γη, τουλάχιστον όπως ακριβώς υπάρχει η ζωή στην Γη, δημιουργήθηκε πριν από περίπου 3,8 δισεκατομμύρια χρόνια και ο πρώτος πολιτισμός εμφανίστηκε πάρα πολύ πρόσφατα. Έτσι, θα θυμάστε δηλαδή, είμαστε ένας πολιτισμός ο οποίος στην ουσία είναι πάρα πολύ πρόσφατος και πάρα πολύ νέος. Και αν σκεφτεί κανείς ότι πέρασαν πόσα, σχεδόν 4 δισεκατομμύρια χρόνια, δηλαδή το 1 τρίτο της ηλικίας του σύμπαντος, αν πιστέψουμε ότι είναι περίπου 12 δισεκατομμύρια η ηλικία του σύμπαντος, το 1 τρίτο έτσι υπάρχει ζωή στην Γη. Τα υπόλοιπα 2 τρίτα πραγματικά δεν μπορούμε να φανταστούμε πώς ακριβώς μπορεί να ήταν. Πραγματικά παιδιά τεράστιο το χρονικό το διάστημα. Σκεφτείτε δηλαδή ότι το 1 τρίτο από αυτό υπάρχει ζωή όπως την ξέρουμε εμείς ακόμα και μικροβιακή, έτσι. Αυτό στην ουσία σημαίνει ότι μικροβιακές μορφές ζωής είναι πιθανόν να υπάρχουν και σε άλλα σημεία του γαλαξία, απλά να μην είναι σαν τον άνθρωπο. Δηλαδή αυτό σημαίνει ουσιαστικά ότι μπορεί να υπάρχουν άλλες μορφές ζωής, απλά επειδή εμείς έχουμε συνηθίσει σαν ανθρώπινα όντα να ψάχνουμε ακριβώς το ίδιο με μας, είναι τόσο πολύ δύσκολο να το καταλάβουμε. Επίσης παιδιά να σας πω ότι υπάρχουν πάρα πολλές μαρτυρίες τα τελευταία χρόνια, πάρα πολλές μαρτυρίες για όλους τους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος, και όταν λέω όλους εννοώ όλους, μέχρι και για δορυφόρους ακόμα. Λοιπόν, καθώς επίσης
και για άλλα πράγματα τα οποία δεν είναι να τα αναφέρουμε επί του παρόντος. Λοιπόν, επίσης παιδιά, να σας πω ότι σήμερα έχω μικρύνει λιγάκι τη φωτογραφία μου καθαρά για λόγους ομορφιάς, διότι οι φωτογραφίες που παίζουν από πίσω είναι σαφώς πιο όμορφες από τη δική μου. Πλάκα κάνω. Εντάξει, έχω μικρύνει ελαφρώς σήμερα την εικόνα μου για να βλέπετε και να απολαμβάνετε πιο πολύ τις εικόνες που έχω βάλει δεξιά. Λοιπόν, να δω λίγο παιδιά αν υπάρχουν κάποια πρώτα σχόλια. Και αν όχι, να συνεχίσω αμέσως. Καλησπέρα και στην Μαρία Μπάκλεϊ Παλέλ, η οποία παιδιά είναι μια φίλη η οποία με βλέπει από τον Καναδά. Καλησπέρα στην Μαρία, ελπίζω να είναι καλά. Λοιπόν, και συνέθηκε και ο Μαργαρίτης, λέει καλησπέρα στην όμορφη θετική παρέα. Γεια σου Κώστα. Λοιπόν, υπάρχει θεωρία ότι οι αρχαίοι θεοί ήταν εξωγήινα όντα, μου λέει ο UFO. Ποιος άλλος θα το έλεγε. Λοιπόν, καλησπέρα καταρχάς στον φίλο. Υπάρχει παιδιά θεωρία ότι όντως οι αρχαίοι θεοί ήταν εξωγήινα όντα, αλλά πραγματικά μέχρι στιγμής υπάρχουν πάρα πολλά μυστήρια, υπάρχουν πράγματα που δεν μπορούν να εξηγηθούν και ελπίζουμε κάποια στιγμή να δοθούν επιπλέον απαντήσεις. Ο Λίνκετ μου γράφει: Γιάννη, εξωγήινοι μπορεί και να είναι αυτό που λέμε οι μύθεοι. Όλα παίζουν. Όλα παίζουν, δεν ξέρω βέβαια αν μιλάμε για ημίθεους ή αν μιλάμε για θεούς. Γιατί και οι θεοί μπορεί κάλλιστα να είχαν παίξει αυτόν τον λόγο. Αυτήν τη λειτουργία. Λοιπόν, πάμε παιδιά όμως να δούμε τι άλλο είπε ο Κόξ. Αν οι άνθρωποι κατοικούν τον μόνο πλανήτη, προσέξτε, με ζωή σε έναν γαλαξία με 400 δισεκατομμύρια άστρα, δηλαδή να μην υπάρχει ζωή πουθενά, μόνο εδώ, αυτό θα πρέπει να μας δημιουργεί μια επιπλέον ευθύνη όσον αφορά την προστασία του από την κλιματική αλλαγή. Λέω, αν υπάρχει κλιματική αλλαγή, συμπληρώνω εγώ, αν υπάρχει. Υπάρχουν κάποιες υποψίες ότι ο ήλιος παίζει διάφορα παιχνίδια στις θερμοκρασίες και όχι μόνο, το τονίζω, όχι μόνο, για να προλάβω διάφορες αμφισβητίες, η ανθρώπινη δραστηριότητα στη γη. Επίσης, παιδιά, να κάνω ένα time out και να σας υπενθυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης. Συνήθως οι πιο πολλοί το λένε στην αρχή. Εγώ το λέω αφού πω κάποια σημαντικά πράγματα που έχω να πω και αφού φυσικά δώσω στον κόσμο κάποιες πληροφορίες. Έτσι νομίζω πως πρέπει να κάνει ένας σωστός YouTuber και όχι από την πρώτη στιγμή να ρωτάει και να λέει στον κόσμο φυσικά κάντε εγγραφή στο κανάλι και ούτω καθεξής. Νομίζω πως σωστό είναι πρώτα να δίνεις σε κάποιον κάτι και μετά να του προτείνεις, αν αυτός φυσικά θέλει, να κάνει εγγραφή στο κανάλι σου ή όχι. Πάμε λοιπόν για να συνεχίσω. Η Μόνικα Γκρέιντι, καθηγήτρια πλανητικών και διαστημικών επιστημών, συμφωνεί με τον Κόξ όσον αφορά τον προαναφερόμενο, όσον αφορά τις πιθανότητες ύπαρξης εξωγήινης ζωής. Ο γαλαξίας μας είναι γεμάτος από άστρα διαφορετικών τύπων και πλανήτες που βρίσκονται σε αυτά τα άστρα. Είναι λοιπόν στατιστικά πολύ πιθανόν να έχει αναπτυχθεί ζωή σε κάποιον πλανήτη του γαλαξία μας. Προσέξτε, ζωή όχι όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς. Το ξανατονίζω αυτό. Μπορεί να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, παιδιά, που δεν μπορεί να πάει το μυαλό μας. Γιατί η δημιουργία είναι τόσο τεράστια και τόσο πολύπλοκη που νομίζω πως είναι τρομερά δύσκολο να πούμε ότι έτσι πρέπει να φαίνεται κάποιο ελογόν ή έτσι. Εντάξει. Τι θέλω να πω με αυτό. Το γεγονός δηλαδή ότι υπάρχουν στη γη ζώα τα οποία ο άνθρωπος δεν μπορεί να τα καταλάβει ή να συνεννοηθεί μαζί τους ή πιστεύει πως είναι άλογα, δεν μπορούν να εκφέρουν λόγο για τους δικούς του λόγους, δεν σημαίνει ότι σε άλλους πλανήτες δεν μπορεί τα ίδια ζώα ενδεχομένως, φανταστείτε ελέφαντες τώρα, να έχουν διαστημόπλια. Ή μαϊμούδες ή τίγρης ή λιοντάρια να έχουν διαστημόπλια και να ταξιδεύουν σε άλλα αστρικά συστήματα και σε άλλους γαλαξίες και σε άλλα ηλιακά συστήματα. Λοιπόν, έχω ένα πάρα πολύ ωραίο άρθρο, παιδιά, το οποίο θα ήθελα να σας διαβάσω σε λίγο, σχετικά με το πώς τελικά οι εξωγήινοι μπορούν και μετατρέπουν πλανήτες σε διαστημόπλια για να ταξιδεύουν στο σύμπαν. Αυτός είναι φυσικά και ο τίτλος του σημερινού του live και αυτό ακριβώς είναι που θα ήθελα σήμερα να το διαβάσω σε λίγο. Ήταν ένα τρομερό άρθρο που διάβασα στο MSN της ναυτεμπορικής και πραγματικά με εντυπωσίασε. Λοιπόν, συνεχίζω. Λέει λοιπόν, παιδιά, η Μόνικα Γκρέιντι επίσης, ευελπιστώ ότι ένας πολιτισμός ο οποίος θα έχει καταφέρει να εξελιχθεί τόσο ώστε να κατανοήσει πλήρως ότι η ειρήνη, η αλήθεια και η δικαιοσύνη είναι πιο ασφαλείς παράγοντες επιβίωσης ενός πολιτισμού από τον πόλεμο, τον τρόμο και την αδικία. Ένας πολιτισμός, θέλει να πει η Μόνικα Γκρέιντι, ο οποίος είναι τόσο πολύ εξελιγμένος για να κάνει διαστρικά ταξίδια,
δεν θα μπορούσε, παιδιά, λέω τώρα εγώ, δεν θα μπορούσε να είναι σαν τους Klingon ή σαν το Independence Day να αφομοιώνει άλλους, λέω, δεν ξέρω, άλλους πλανήτες και να καταστρέφει τους σπόρους. Αλλά γιατί όχι? Γιατί όχι? Γιατί και εμείς οι άνθρωποι, να πούμε την αλήθεια, αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, το μόνο που κάνουμε είναι στην ουσία να εξαντλούμε τους φυσικούς πόρους της γης και να τους εκμεταλλευόμαστε, ναι μεν, για να δημιουργήσουμε τεχνολογία από τη μία, αλλά από την άλλη ξεχνάμε τέλος ότι η παρουσία μας στη γη μπορεί να θεωρηθεί πεπερασμένη. Εντάξει, και στην ουσία κάποια στιγμή να τελειώσουν οι όποιες προμήθειες. Να δω λίγο, παιδιά, αν υπάρχουν κάποια σχόλια. Βλέπω ότι είναι πάρα πολλά. Καλησπέρα και στον Μουράτ που συνδέθηκε. Από πού να ξεκινήσουμε? Το πιθανότερο είναι να μην μοιάζουν καθόλου με εμάς, λέει ο κύριος Γρηγόρης Λουκίδης. Επίσης, να δω λίγο αν υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο. Σύμφωνα με τον νόμο του Drake, υπάρχουν 2 με 3 πλανήτες ανά άστρο, ανά ήλιο, και ο ένας εξ αυτών υποστηρίζει ζωή, γράφει η Ηλιάνα, και διορθώνει 2 με 5 πλανήτες. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο. Μαργαρίτης, κοίτα Γιάννη, υπάρχουν τόσοι γαλαξίες, άπειροι γαλαξίες, οπότε σίγουρα θα υπάρχουν μορφές ζωής εκτός γης. Το θέμα είναι ότι έχουμε έρθει σε επαφή με εξωγήινους, όπως έχει ακουστεί τόσες πολλές φορές από μαρτυρίες, ακόμα και από στρατιώτες. Παιδιά, για όσους έχετε παρακολουθήσει, να βάλω μία άνω τελεία. Για όσους έχετε παρακολουθήσει το Ancient Aliens, όσοι δεν το έχετε δει, παιδιά, χάνετε. Εγώ πιστεύω ότι υπήρξε υπερκουλτούρα στη γη, υπερπολιτισμός στη γη και καταστράφηκε. Απλά δεν έχω ακόμα βγάλει σαφέστατα συμπεράσματα αν αυτή η υπερκουλτούρα και αυτός ο τεράστιος πολιτισμός που είχε ανθίσει στη γη πριν από εμάς, και όταν λέω πριν από εμάς δεν αναφέρομαι στους Μικηναίους, αναφέρομαι 10.000 π.Χ. Λοιπόν, εκεί μετά τα πράγματα μπερδεύονται και δεν ξέρουμε αν όντως ήταν εξωγήινοι ή όχι. Αν υπάρχουν εξωγήινοι, αν έχουν κεραίες ή πλοκάμια. Ανάλογα την χρησιμότητά τους, φίλε μου JL Γιάννη, πραγματικά αυτό δεν μπορώ καθόλου να το απαντήσω. Μεγκασθένικ, καλησπέρα από τον Πόρο, καλησπέρα στον Πόρο, γεια σου φίλε μου. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο. Ο UFO, ποιος άλλος, μπορεί να υπάρχει ένας εξωγήινος πολιτισμός που μπορεί να έχει άπειρη ενέργεια, να μην τελειώνει ποτέ, δηλαδή να δημιουργούν ενέργεια αντί να μετατρέπουν όπως κάνουμε εμείς, να είναι ένας θεϊκός πολιτισμός, λέει ο χρήστης UFO. Θα μπορούσε να ισχύσει αυτό το πράγμα, βέβαια για να γίνει αυτό ξέρουμε ότι πρέπει να μην υπάρχουν διάφορα συμφέροντα, έτσι. Όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, ο Τέσλα είχε προσπαθήσει να κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Έτσι, παιδιά, είχε προσπαθήσει να δημιουργήσει την ελεύθερη ενέργεια και μάλιστα όχι απλά μόνο ελεύθερη ενέργεια, ήθελε να δημιουργήσει υπέργεια ελεύθερη ενέργεια και μάλιστα ασύρματη. Τώρα, αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε σήμερα. Ο Τέσλα το είχε φανταστεί αυτό σε συνάρτηση με τις πυραμίδες, είχε κάνει και έρευνα νομίζω για τις πυραμίδες, όπως έκανε έρευνα για τις πυραμίδες και ο Καραθεοδωρή. Βέβαια δεν ξέρουμε ακριβώς τι είχε πει ο ένας και τι ο άλλος και τι έγραψαν και τι χάθηκε. Πάντως και οι δύο είχαν κάνει σχολαστικές έρευνες για τις πυραμίδες. Και οι πυραμίδες, παιδιά, να ξέρετε, άσε το τι λέει τώρα ο κάθε μπούφος ότι ήταν τίμβοι, δεν ήταν τίμβοι. Όταν υπήρχαν, παιδιά, τίμβοι, ήταν αυτό που λέει η λέξη, τίμβος, τούμπα, εντάξει. Ήταν αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Λοιπόν, οπότε αυτό ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Οι πυραμίδες έπαιζαν έναν εντελώς διαφορετικό ρόλο στη ζωή των αρχαίων ανθρώπων και όχι μόνο οι πυραμίδες. Και οι οβελίσκοι τους έπαιζαν διαφορετικούς λόγους, δηλαδή άλλα πράγματα συνέβαιναν, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Είχαν χημικές γνώσεις, είχαν γνώσεις των λίθων που δεν τις έχουμε εμείς σήμερα και φυσικά ή αυτοκαταστράφηκαν ή καταστράφηκαν τα πάντα μέσω του μεγάλου κατακλυσμού. ΑΒ, καλησπέρα σας, πολύ ωραίο θέμα, ευχαριστώ πολύ και συνεχίζω. Λοιπόν, πάμε παιδιά όμως να σας διαβάσω τώρα αυτό το απίστευτο άρθρο που διάβασα στην Αυτεμπορική. Οι εξωγήινοι μετατρέπουν πλανήτες σε διαστημόπλια για να ταξιδεύουν στο σύμπαν και ξέρετε πάρα πολύ καλά, έτσι, τι εικάζεται ότι είναι διαστημόπλιο, δεν είναι και πολύ μακριά από εδώ. Είναι το σώμα στον ουρανό το οποίο έχει προκαλέσει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον στους επιστήμονες
και δεν μπορούν να απαντήσουν τον λόγο της ύπαρξής του. Σας το έχω υποσχεθεί, το ξέρω ότι θα το κάνουμε αυτό το βίντεο κάποια στιγμή. Για τη σελήνη μιλάω. Λοιπόν, για ποιο λόγο η σελήνη δεν είναι συμβατή? Δεν είναι. Μα δεν είναι συμβατή, τι να κάνουμε τώρα? Άλλος λέει είναι κούφια, άλλος λέει κάνει ding dang dong. Λοιπόν, άλλος λέει ότι είναι τεχνητή, την κατασκεύασαν, την έφεραν, υπήρχαν προσελήνη, μετασελήνη, ούτω καθεξής. Τα ξέρετε παιδιά, θα τα έχουμε πει. Αλλά μία μέρα παιδιά θα την αφιερέσουμε μόνο και μόνο για να πούμε για ποιο λόγο η σελήνη δεν κολλάει με την γη και δεν κολλάει με το ηλιακό μας σύστημα στο μέλλον. Λοιπόν, σήμερα θα αναφερθούμε όμως σε αυτό ακριβώς το πράγμα. Πάμε λοιπόν. Δημοσίευση στην επιθεώρηση International Journal of Astrobiology. Η Ιρίνα Ρωμανόφσκαγια. Μην απορείτε που είναι Ρωσίδα που το ξανακάνει αυτό το πράγμα. Αν είναι Ρωσίδα, λοιπόν, η Ουκρανίζα π.χ. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια μυαλά στο πρώην Ανατολικό Μπλοκ. Υπάρχουν άλλοι δύο που έχουν μιλήσει στο παρελθόν για τη σελήνη. Ρώσοι επίσης. Το αφήνω για το μέλλον. Λοιπόν, είναι ερευνήτρια παιδιά του Houston Community College και προτείνει μια νέα θεωρία όχι μόνο για την ύπαρξη προηγμένων εξωγήινων πολιτισμών, αλλά και για τον τρόπο με τον οποίο μετακινούνται στο σύμπαν. Μέχρι σήμερα λοιπόν τι έλεγε παιδιά? Η άποψη η οποία είναι πιο επικρατούσα, ότι αν υπάρχουν νοήμονες εξωγήινοι που έχουν αναπτύξει προηγμένο πολιτισμό, για να φτάσουν σε εμάς θα πρέπει να έχουν κατασκευάσει διαστημόπλια που να κινούνται με ταχύτητες που να πλησιάζουν αυτές του φωτός. Ή να κινούνται, ξέρω εγώ, να εκμεταλλεύονται όπως αναφέρεται εξωτικά κοσμικά φαινόμενα, όπως π.χ. σκουλικότρυπες, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Λοιπόν, στην ουσία γέφυρες που ενώνουν δύο αντίθετα σημεία στον χώρο-χρόνο, όπως και έχουμε ακούσει τόσες πολλές φορές να τα αναλύει ο Χόκινγκ, ο Άινσταϊν και φυσικά ο φίλος μας ο Αστρόνιο, έτσι. Λοιπόν, πριν από περίπου 5 χρόνια παιδιά, και μπαίνουμε στο zoom του σημερινού του βίντεο, ανακαλύφθηκε ένα μυστηριώδες, πιο πολύ λόγω του σχήματός του λοιπόν, και προέλευσης, ένα μυστηριώδες λοιπόν αντικείμενο, το οποίο είναι σαν ένας διαστημικός βράχος, θα το πούμε έτσι, στο ηλιακό μας σύστημα, το οποίο οδήγησε κάποιους στο να διατυπώσουν την άποψη ότι μπορεί και νομίζω πρέπει να τον είχαν ονομάσει Ουαμούα. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω πως τον είχαν ονομάσει Ουαμούα. Πρόκειται νομίζω για διάλεκτο της Χαβάης και νομίζω πως είχε και κάπως ένα σχήμα σαν πουρο, αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Λοιπόν, διατυπώθηκε λοιπόν παιδιά η άποψη ότι μπορεί αυτός ο περιπλανόμενος αστεροειδής να είναι στην πραγματικότητα ένα γρήγορο, ανθεκτικό, καλά ακούτε, και αόρατο για τους υποψήφιους παρατηρητές διαστημόπλιο. Πόσο πολύ μου αρέσουν αυτά τα live, Απίστευτο. Μπορούν δηλαδή, στην ουσία τι λέμε στα αγγλικά, harness, έτσι, δηλαδή παίρνουν από αυτό το σώμα την κινητική του την ενέργεια και μετατρέπουν αυτόν τον αστεροειδή στην ουσία σε ένα διαστημόπλιο για να μπορούν να μεταφέρονται σε διάφορα σημεία. Γιατί είναι, προσέξτε λίγο κάτι, τι έχει σημασία για τον Ουαμούα? Αυτό το σώμα που ήρθε σε εμάς έχει σημασία γιατί είναι το πρώτο σώμα, κρατήστε το οποίο ήρθε από άλλο γαλαξία στο δικό μας ηλιακό σύστημα. Αν θυμάμαι καλά, ή από άλλο γαλαξία, για να μην λέω και ό,τι θέλω, ή από άλλο γαλαξία ή από άλλο ηλιακό σύστημα. Είναι το πρώτο ξένο σώμα το οποίο έχει εισέλθει στην ουσία στο δικό μας ηλιακό σύστημα. Γι' αυτό και έχει γίνει και τόσος μεγάλος ντόρος. Πάμε να συνεχίσω. Η Ρωμανόφσκαγια προτείνει τώρα ένα νέο μέσο μετακίνησης των εξωγήινων που έχουν καταφέρει να αναπτύξουν πολύ προηγμένο τεχνολογικό πολιτισμό. Σύμφωνα με την ίδια, αυτοί οι εξωγήινοι είναι πιθανόν να μπορούν να μετατρέψουν πλανητοειδή σώματα σε μέσα μετακίνησής τους στο σύμπαν. Και κατεβάζω. Επίσης υποστηρίζει ότι ένας πολύ προηγμένος εξωγήινος πολιτισμός που θέλει να απικήσει άλλους κόσμους, αρχικά θα επιλέξει έναν πλανήτη νάνο ή ένα πλανητοειδές σώμα που βρίσκεται στο πλανητικό σύστημα που έχει αναπτυχθεί αυτός ο πολιτισμός. Τέτοια σώματα υπάρχουν σε αυθονία στο νέφος Oort στις ασχατιές του ηλιακού μας συστήματος.
Ξέρω, ξεφεύγουμε παιδιά. Για παραπάνω πληροφορίες να βλέπετε τον Αστρόνιο, ο οποίος έχει όλες τις απαντήσεις για αυτά τα ζητήματα. Λοιπόν, στον νάνο πλανήτη διαβάζω ή το πλανητοειδές σώμα θα μπορούν να μετακινηθούν ακόμα και μεγάλοι πληθυσμοί του εξωγήινου πολιτισμού και στη συνέχεια χρησιμοποιώντας κάποια τεχνολογία προώθησης σε συνδυασμό με βαρυτικά φαινόμενα θα μετατρέπουν τον πλανήτη σε ένα διαστημόπλιο με το οποίο θα μετακινηθούν οι εξωγήινοι στο σύμπαν. Και δεν είναι λίγοι αυτοί, μεταξύ των οποίων νομίζω και ο David Icke, ο οποίος έχει προτείνει ότι ο πλανήτης Κρόνος, ότι είναι ένα σώμα το οποίο ελέγχει τη γη. Υπάρχει ένα απίστευτο βίντεο, καταπληκτικό βίντεο, όπου ο τύπος στην ουσία υπεραναλύει, όχι απλά αναλύει, υπεραναλύει τον πλανήτη Κρόνο και πώς υποτίθεται, εγώ πάντα λέω υποτίθεται, το αφήνω σε εσάς το υπόλοιπο σκέλος, πώς υποτίθεται οι ερπετοειδείς έχουν καταφέρει στην ουσία να κάνουν εκεί τις βάσεις τους και από εκεί να εξαπολύσουν μια λυσασμένη επίθεση εναντίον της ανθρωπότητας. Το πώς και το γιατί θα τα πούμε σε επόμενα επεισόδια και το ξαναλέω, όσοι είστε πρώτη φορά παιδιά, φροντίστε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να χτυπήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Ειδικά όταν φτάσουμε στο σημείο να μιλήσουμε για τον David Icke, ο οποίος νομίζω έχει κάνει καταπληκτική ερμηνεία και για το μάτι, τον Ιλουμινάτη, στο μέλλον όμως. Λοιπόν, και συνεχίζω παιδιά. Η ερευνήτρια, τελειώνω και μπαίνουμε παιδιά στις ερωτήσεις σας. Η ερευνήτρια θεωρεί ότι η χρήση ενέργειας προερχόμενη από πυρηνική σύνδεξη μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα σύστημα προώθησης του πλανήτη στην κατεύθυνση που επιθυμούν οι εξωγήινοι. Εν τω μεταξύ, ξέρετε πως με την πυρηνική σύνδεξη ασχολούνται φυσικά και οι δικοί μας επιστήμονες εδώ. Και φυσικά νομίζω πως η πυρηνική σύνδεξη λαμβάνει χώρα και στον ήλιο. Να σημειωθεί ότι έχουν εντοπιστεί μέχρι στιγμής περίπου 5.000 πλανήτες που εξαιτίας διαφόρων κοσμικών φαινομένων έχουν εξοριστεί από το πλανητικό σύστημα στο οποίο ανήκουν και περιπλανιούνται στο σύμπαν. 5.000 πλανήτες, άλλη μία για να το απορροφήσετε, που εξαιτίας κοσμικών φαινομένων έχουν εξοριστεί από το πλανητικό σύστημα στο οποίο ανήκουν και περιπλανιούνται στο σύμπαν. Πρόσφατη μελέτη κάνει λόγο για περίπου 50 δισεκατομμύρια τέτοιους πλανήτες στον γαλαξία μας. 50 δισεκατομμύρια. Ποιος ξέρει, ίσως κάποιοι από αυτούς να αποτελούν οχήματα μεταφοράς εξωγήινων. Κλείνει αυτό το καταπληκτικό παιδιά άρθρο, το οποίο όπως πάντα ξέρετε έχω τρέλα και λόξα με όλα αυτά τα πράγματα, αλλά νομίζω πως το συγκεκριμένο με έχει καταεντυπωσιάσει και μου έχει ανοίξει κυριολεκτικά τα φτερά της φαντασίας και ίσως το σημερινό αποτελεί ένα από τα πιο ζωντανά και πιο κορυφαία βίντεο που έχω κάνει και νομίζω πως μπορεί να μην είμαστε πάρα πολλοί όσοι έχουν συνδεθεί. Καλησπέρα και στον Βασίλη τον Κρυστάλλι. Να μην είμαστε πολλοί όσοι έχουν συνδεθεί, αλλά όσοι παιδιά το βλέπετε το σημερινό, πιστεύω ότι έχετε κερδίσει πάρα πολλά πράγματα. Μαργαρίτης, σκέψου πως τώρα αν ήμασταν σε έναν πλανήτη 5.000 έτη φώτος μακριά από την Γη και βλέπαμε την Γη, θα την βλέπαμε όπως ήταν 5.000 χρόνια πριν. Έτσι, και μακάρι να μπορούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Μήπως ήμασταν και εμείς εξωγήινοι στο μακρινό παρελθόν, λέει ο αρχαία ελληνικά μυστήρια. Πολύ ωραία ερώτηση. Θα μπορούσαμε να είμαστε και εμείς εξωγήινοι, μιας και μέχρι σήμερα, παιδιά, δεν έχει καταφέρει κανένας απολύτως μέχρι στιγμής τουλάχιστον να με πείσει εμένα ότι έχουμε προέλθει από τα μαϊμούδια. Από τα μαϊμούδια. Δεν νομίζω να έχουμε προέλθει, όπως λέει και ο Τσουκαλάς, δεν νομίζω να έχουμε προέλθει από τα μαϊμούδια. Νομίζω πως ο άνθρωπος είναι ένα ξεχωριστό όν. Βέβαια, πάρα πολλοί προσπάθησαν να το εξηγήσουν με διάφορες αδαμιαίες θεωρίες, γελίες για μένα. Δεν είμαστε στη Γη εδώ και 7.000 χρόνια. Ο αριθμός αυτός είναι εντελώς παραπλανητικός και γελίος και πέραν από κάθε, μακριά από κάθε πραγματικότητα, διότι πρέπει απλά να είσαι χαζός για να πιστέψεις κάτι τέτοιο. Συνεχίζω παιδιά με τα σχόλιά σας, κάπου
Εδώ έχει τελειώσει, παιδιά, το κομμάτι που ήθελα να μιλήσω σήμερα για το σημερινό το βίντεο, οπότε τώρα θα μπορέσω να αφοσιωθώ λίγο παραπάνω στις παρατηρήσεις σας, στις ερωτήσεις σας και να σας πω φυσικά πώς πηγαίνει και η ψηφοφορία. 85% πιστεύει στους εξωγήινους, από σύνολο 48 ψήφων, το 15% λέει όχι, δεν πιστεύει στους εξωγήινους. Στον Σαρονικό βλέπουμε πολλά, μου γράφει ο Βασίλης ο Κρυστάλλης, και σε επόμενο βίντεο, Βασίλη μου, θα σας διηγηθώ και εγώ μια ιστορία που την άκουσα από δεύτερο άτομο για το τι είχε συμβεί ένα βράδυ στην Δήλο. Αυτό τουλάχιστον το έχει αφηγηθεί ένας ψαράς, ο οποίος μιλούσε με μια παρέα, και εκείνος ο ψαράς είπε μια πραγματικά τρελή ιστορία. Κάποια στιγμή φυσικά, παιδιά, θα σας την αφηγηθώ, όπως επίσης θα σας αφηγηθώ τι είχα δει στον ουρανό της Γερμανίας. Θυμάστε, σας είχα υποσχεθεί πως θα το ανεβάσω αυτό το βίντεο, θα το κάνουμε και αυτό. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον ξέρετε πάρα πολύ καλά πως ό,τι λέω ότι θα το κάνω, το τηρώ. Σας είχα υποσχεθεί πάρα πολλά βίντεο, έχουμε βγάλει πάρα πολλά βίντεο, είναι γύρω στα 340 μέχρι στιγμής, μαζί με τα μικρά, τα short. Γύρω στα 300 έχουμε φτάσει μέχρι στιγμής, παιδιά. Υπάρχει μια τεράστια γκάμα από βίντεο. Νομίζω πως αν δεν είχα κάνει το κανάλι θα είχα σκάσει, γιατί ήθελα να διηγηθώ πολλά πράγματα και για την αρχαία Ελλάδα και για το σήμερα και για το πώς μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι, πώς να βελτιώσουμε τον εαυτό μας πνευματικά, σωματικά. Και σας έχω πει, όσοι έχετε απορίες, μπορείτε φυσικά, όπως πάντα, να απευθύνεστε στο greekfanatic@gmail.com, να μου στέλνετε τις ιδέες σας, να μου στέλνετε προτάσεις σας και φυσικά να μου στέλνετε προτάσεις για συνεργασία. Συνεχίζω, παιδιά, με τα σχόλια, να δω λίγο τι άλλο. Από τον Αδάμ και την Εύα ήρθαμε, γελάει η Τζέννη. Λοιπόν, κάθε άλλο παρά. Λοιπόν, πάμε. Επόμενο σχόλιο. Σκέφτηκαν ποτέ οι Έλληνες που σε παρακολουθούν γιατί όλα στο σύμπαν έχουν ελληνικά ονόματα και οι Έλληνες έχουν έλευση ή προέλευση? Δεν ξέρω τώρα αν ήθελες να γράψεις, Βασίλη, έλευση ή προέλευση. Νομίζω πως αυτό απαντιέται από μόνο του, διότι πάρα πολύ απλά όταν έγινε ο διαφωτισμός και η αναγέννηση, όλοι οι επιστήμονες τότε που είχαν φύγει από την Κωνσταντινούπολη και είχαν φύγει στην Ευρώπη, βοήθησαν στον διαφωτισμό και στην αναγέννηση, και εννοείται ότι η ελληνική μυθολογία ενέπνευσε ξανά τους, θα θυμάστε, τους Ευρωπαίους, οι οποίοι τότε στην ουσία είχαν αποκοιμηθεί σε έναν σκοτεινό μεσαίωνα. Και η αλήθεια είναι, παιδιά, θα σας πω τώρα κάτι το οποίο πάρα πολύ θα το ακούσετε και θα πείτε «Ωχ, εγκεφαλικό, τι είπες πάλι, Γιάννη?» Αλλά αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Νομίζω πως θα πρέπει σιγά σιγά να πάρετε μια βαθιά ανάσα και αυτό που θα σας πω τώρα να το αφήσετε έτσι να κατέβει σιγά σιγά στην ψυχούλα σας μέσα, γιατί είναι, νομίζω, η επιτομή, να το πω, η ολοκλήρωση του σημερινού του βίντεο, με το οποίο θα σας στείλω στην ουσία για ύπνο. Και έχει ως εξής. Όλοι βλέπουμε στον κόσμο αυτόν τα πράγματα από μια συγκεκριμένη οπτική γωνία. Καλό, κακό. Κανείς όμως δεν σκέφτεται λίγο πιο στρογγυλά, λίγο πιο τετράγωνα, θα έλεγα. Δηλαδή, υπάρχει και το αναγκαίο. Τώρα θα μου πείτε, έπρεπε να γίνουν τόσο πολλοί πόλεμοι? Όχι, φυσικά. Είναι όμως γεγονός ότι ο πόλεμος ξυπνάει κάποιες δυνάμεις στους ανθρώπους, οι οποίες είναι πολύ φευγάτες. Ξυπνάει. Λοιπόν, τι έπρεπε λοιπόν να συμβεί στην παγκόσμια ιστορία για να αρχίσει να ξανααναδύεται ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός και το αρχαίο ελληνικό πνεύμα? Ξέρετε? Νομίζω πως η ερώτηση αυτή είναι πάρα πολύ δύσκολη. Πάρα πολύ δύσκολη. Δεν ξέρω ποιος θα έχει τα κότσια ή ποιος θα έχει τη γνώση, την αναγκαία γνώση, προσέξτε, να σκεφτεί κάτι τέτοιο. Οπότε εγώ θα περιμένω ένα λεπτάκι μόνο να το σκεφτείτε πάρα πολύ καλά και να μου δώσετε την απάντησή σας. Τι έπρεπε να συμβεί για να μπορέσει να αναστηθεί το αρχαίο ελληνικό πνεύμα? Ποιο ήταν το αναγκαίο κακό που έπρεπε να γίνει πάνω στην γη κάποια στιγμή χρονολογικά για να μπορέσει
να ξανατονωθεί το χαμένο ελληνικό πνεύμα. Εγώ θα σας πω τι ήταν και εσείς μπορείτε με αυτή τη σκέψη να πάτε για ύπνο. Κάποιοι φυσικά μπορείτε να με μισήσετε, αλλά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Διότι όπως σας είπα, όπως έχει πει και ο Πλάτωνας, όπως έχει πει και ο Αριστοτέλης, όπως έχει πει και ο Σωκράτης, όλα τα πράγματα στο σύμπαν δουλεύουν με την ανάγκη. Τίποτα δεν δουλεύει με βάση το καλό και το κακό. Εντάξει, όλα είναι yin yang. Πάμε λοιπόν να σας αποκαλύψω ποιο ήταν, πιστεύω εγώ, το κομβικό σημείο, για το οποίο φυσικά θα αναφερθώ και σε επόμενο βίντεο, γιατί το θέλετε πάρα πολύ και το ξέρω. Θα το κάνω και αυτό ξεχωριστό βίντεο, αλλά θα σας το αναφέρω σήμερα, μιας και είναι σχετικό και με το θέμα μας, δηλαδή με την εξέλιξη του ανθρώπου. 1453. Εγκεφαλικό, έτσι, εγκεφαλικό. Να δω λίγο αν μου έχει γράψει, παιδιά, κάποιος. Ένας κατακλυσμός. Όχι. Ένας κατακλυσμός από πόλεμο ίσως. Λοιπόν, η Ιλιάνα μου το γράφει αυτό. Ένας κατακλυσμός. Λοιπόν, άλωση της Κωνσταντινούπολης. Ο αρχαία ελληνικά μυστήρια, παιδιά. 1453. Ενώ ο Έραν μου γράφει πόλεμος. Όλες οι αλλαγές από εκεί ξεκινάνε. Ακριβώς, παιδιά. Πόλεμος. Ποιος ήταν, πιστεύετε, ο σημαντικότερος άνθρωπος στον κόσμο για μένα αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα σήμερα? Και ήταν ο άνθρωπος ο οποίος μοιραίος, προσέξτε λίγο, γιατί κάποιοι ίσως τώρα να μην το καταλάβετε και το πάω πολύ αργά, δικαίως το πάω πολύ αργά, γιατί ξέρετε πως είμαι live τώρα, έτσι, και εγώ το ξέρω πως είμαι live. Και θα πρέπει να το καταπιείτε σιγά σιγά, γιατί είναι δηλητήριο. Αυτό που θα σας πω τώρα είναι δηλητήριο, δεν είναι κάτι το οποίο το καταπίνει εύκολα ένας Έλληνας. Λοιπόν, μάθαμε λοιπόν όλοι ότι υπήρχαν διάφορες προσωπικότητες, να το πω έτσι. Ο Ιουστινιανός, ο Ιουστινιάνη, λοιπόν, όταν έπεσε η πόλη, ο Παλαιολόγος. Για μένα αυτοί όλοι, ο Νοταράς, το πουλημένο το φίδι. Όλοι αυτοί, παιδιά, δεν φτουρούσαν μία μπροστά στον Μωάμεθ. Και δεν αναφέρομαι φυσικά, χαλαρώστε, δεν αναφέρομαι φυσικά στον Μωάμεθ που έφερε στον κόσμο τον Αλλάχ και δημιούργησε μια θρησκεία Εβραίο-Χριστιανο-Ισλαμική. Στην ουσία ήταν Εβραίο-Ισλαμο-Ελληνο-Αραβική. Λοιπόν, δεν αναφέρομαι σε εκείνον τον Μωάμεθ. Όχι. Αναφέρομαι στον Μωάμεθ, ο οποίος είχε πρότυπο ποιον θαύμαζε ο Μωάμεθ ο πόρθητης, ο Μεχμέτ? Τον Μέγα Αλέξανδρο. Και εδώ είναι που γελάω, ξέρετε γιατί? Γελάω γιατί αυτό το μόρφωμα που ονομάζεται Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και Βυζάντιο σήμερα, 800 χρόνια, ποια 800? Άμα βάλουμε από το 313 μέχρι το 1453, 1100 χρόνια περίπου, δεν κατάφερε να ανυψώσει το ανθρώπινο πνεύμα και τον ανθρώπινο πολιτισμό ούτε τόσο δά. Τόσο. Λοιπόν, βλέπω παράλληλα, παιδιά, να δω τα σχόλιά σας. Το πιάσατε, παιδιά. Το Μέγα Αλέξανδρο μου λέει ο Μαργαρίτης. Σωστά. Ο Μωάμεθ, λοιπόν, παιδιά, θαύμαζε το Μέγα Αλέξανδρο. Προσέξτε λίγο τώρα τι μεγάλη ηρωνία της ιστορίας. Ένας Οθωμανός θαύμαζε τον Μέγα Αλέξανδρο. Ένα παιδάκι το οποίο είχε φάει τόσο ξύλο από μικρή ηλικία για να μπορέσει να γίνει σουλτάνος. Δεν έγινε εύκολα σουλτάνος ο Μωάμεθ. Έφαγε πολύ ξύλο. Έφαγε πολύ πόρτα. Έφαγε πολύ ύβρι. Τον κορόιδευαν, τον σκουντούσαν. Τον είχαν για ένα σκουπίδι, για ένα μηδέν. Λοιπόν, αυτός όμως ο τυπάς είχε υποσχεθεί σε όλους ότι μια μέρα θα ξεπεράσει τον Μέγα Αλέξανδρο. Λοιπόν, και τι έκανε?
κατέκτησε μετά από 23 ή 22 αποτυχημένες προσπάθειες άλλων, κατάφερε να κατακτήσει την Κωνσταντινούπολη. Γιατί έχει σημασία, παιδιά, η κατάκτηση του Μωάμεθ της Κωνσταντινούπολεως? Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και σε κάποιους αυτό μπορεί να μην αρέσει. Μπορεί κάποιος να τους πονάει, να τους τσούζει, να τους ενοχλεί. Εμένα προσωπικά όμως δεν με χαλάει καθόλου. Και θα σας πω το λόγο. Όχι λόγω των σφαγών που έκανε σφαγές. Έκανε. Έτσι. Πάντα λέω την αλήθεια. Έκανε σφαγές. Και ας μην αρέσει σε κάποιους η αλήθεια, δεν με ενδιαφέρει καθόλου, χέστηκα. Λοιπόν, τι έκανε όμως? Ανάγκασε όλους τους Έλληνες λόγιους, οι οποίοι πνίγονταν στο Βυζάντιο και δεν τους άφηνε η Εκκλησία να φωτίσουν τον κόσμο, τους ανάγκασε να μεταναστεύσουν στη Δύση, ξέρετε. Και στην Ιταλία και στην Ισπανία και στη Γαλλία, και από εκεί, από αυτές τις τρεις χώρες, Ιταλία, Γαλλία και Ισπανία, αργότερα, πολύ αργότερα και Γερμανία και Αυστρο-Ουγγαρία και ίσως κάποιοι ελάχιστοι και Αγγλία, αν και όχι πάρα πολύ, πιο πολλοί φιλέλλες ήταν εκεί. Λοιπόν, αυτές λοιπόν οι 5 περιοχές που σας είπα τώρα, οι 3 όμως αρχικά έπαιξαν τον μεγαλύτερο ρόλο στην επανελλήνιση του πλανήτη. Και αυτό είναι κάτι που δεν πρόκειται να σας το πει κανένα στο σχολείο. Δεν πρόκειται να σας πει κανείς ότι, ξέρεις κάτι, μεγάλε, ο Μωάμεθ ήταν αναγκαίο κακό. Αν δεν είχε εισβάλει και δεν είχε ποντορκίσει και δεν είχε πορθήσει την πόλη, θα ήμασταν ακόμα εκεί που ήμασταν. Θα μου πεις, έπρεπε να γίνει έτσι? Όχι, δεν έπρεπε να γίνει έτσι. Γιατί όμως έγινε έτσι? Γιατί δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς, παιδιά. Δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Δεν αφήνανε τον κόσμο να σπουδάσει. Δεν αφήναν τα γράμματα να βγουν στην επιφάνεια. Τα μαθηματικά, την γεωμετρία, τη φυσική, την χημεία. Τους ενδιέφερε μόνο ο πόλεμος. Επί 1100 χρόνια υπήρχε στην Ευρώπη και στην Ασία και στην Αφρική μόνο πόλεμος. Το καταλαβαίνετε αυτό? Μόνο πόλεμος. Δεν υπήρξε σχεδόν καμία πνευματική πρόοδος σε καμία τεχνολογία. Πουθενά. Και ξαφνικά όμως τώρα, αφού έφυγαν οι Έλληνες επιτέλους και πήγαν εκεί που πήγαν, έκαναν, παιδιά, θαύματα. Και επίσης να μην ξεχνάτε αυτό ακριβώς που μου λέει τώρα και ο Κώστας, ότι πήγαν και στους Ρώσους. Πήγαν και στους Ρώσους και τους κάναν και αυτούς ανθρώπους. Και μαντέψτε, σήμερα αυτοί όλοι οι Ρώσοι μας έχουν ξεπεράσει εμάς σε πολιτισμό. Εμείς που ήμασταν εδώ, που διασκορπιστήκαμε σαν τους Εβραίους 200 φορές στα μήκη και τα πλάτη της γης και έχουμε δώσει λέξεις και λέξεις, λεξιλόγια και λεξιλόγια και γνώση και μόρφωση και αγάπη και μουσική στον κόσμο, ναι, εμείς καταντήσαμε σήμερα να είμαστε Ζιμπάμπουε, απίστευτο, να μιλάει κάποιος για αρχαία Ελλάδα και να τον κοιτάει ο άλλος έτσι και να σου λέει, τι λέει τώρα αυτός, από πού πετάχτηκες εσύ? Σιγά τους αρχαίους και σιγά το μεγαλείο τους και όλοι οι πισογλέντιδες και όλοι και έτσι και όλοι αλλιώς. Εντάξει, δεν νομίζω να υπάρχει στρατός πισογλέντιδων κολόμαγκες ο οποίος να μπορεί να κάνει αυτά που έκανε ο Μέγας Αλέξανδρος, ή ακόμα και οι Μικηναίοι, ή ακόμα και οι Αθηναίοι, ή ακόμα και οι Μινωίτες, ή ακόμα και οι Κυκλαδίτες και οι Ίωνες και οι Μακεδόνες. Δεν νομίζω σήμερα να βλέπουμε μισθοφόρους να αποτελούνται από γκέι και να μπορούν να κάνουν αυτά τα πράγματα που κάνανε εκείνοι οι άνθρωποι με το pardon. Δηλαδή, έτσι, δηλαδή συγχωρέστε με, αλλά δεν νομίζω να είναι ιδιαίτερα βατό το επιχείρημα ότι εκείνοι τότε τα κάνανε όλα και απολάμβαναν τη ζωή και οι σημερινοί για ποιο λόγο τότε δεν μπορούν να κάνουν ακριβώς το ίδιο? Περιμένουν άμα είναι να έχουν την ίδια τόλμη, το ίδιο θάρρος και οι σημερινοί, ρε παιδιά. Για ποιο λόγο δεν το έχουνε? Για να δούμε σχόλια. Λοιπόν, ήταν βυθισμένοι στο σκοτάδι και είχαν σκοταδική ορολογία λόγω του χριστιανισμού. Πώς να εξελιχθούν, μου γράφει ο Linkit. Λοιπόν, ο αρχαία ελληνικά μυστήρια μου λέει, θα τον αναφέρω στον καθηγητή που θα έχω όταν ξανακάνω βυζαντινή ιστορία, να του μάθω εγώ τι σημαίνει ιστορία. Παιδιά, δυστυχώς ή ευτυχώς τα πράγματα έπρεπε να γίνουν με κάποιον τρόπο. Έγιναν όμως με τον πιο δύσκολο τρόπο. Οι Ευρωπαίοι αναγκάστηκαν να μάθουν πάρα πολύ καλά τι σημαίνει το σπαθί του Ισλάμ,
μέχρι τότε τους περνούσαν για Βεδουίνους, για αμόρφωτους, για αγράμματους και για μπούφους. Όταν όμως εκείνοι άρχισαν να καταλαβαίνουν τι εστί διοίκηση, τι εστί Αριστοτέλης και τι εστί πλήση εγκεφάλου μέσω της θρησκείας, άρχισαν να ροκανίζουν όλη την Ευρώπη, έτσι. Έγινε χαμός. Λοιπόν, εισέβαλαν από παντού στην Ευρώπη και κόντεψαν κυριολεκτικά να διαλύσουν τα πάντα. Εντάξει. Λοιπόν, όχι ότι ήταν οι χειρότεροι του κόσμου, έχει και άλλους Μογγόλους, Ούνους, έχει άλλους που ήταν 3 χειρότεροι παιδιά από τους Οθωμανούς. 3 χειρότεροι. Λοιπόν, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως δεν ήταν επικίνδυνοι. Λοιπόν, επίσης παιδιά, θα ήθελα να σας πω αυτό το κομμάτι της, αυτό το σημείο να σταθώ, το κομμάτι που ανέφερε ο Μαργαρίτης για τους Ρώσους. Οι Ρώσοι σήμερα παιδιά έχουν φτάσει να έχουν τόσο μεγάλη υπερτεχνολογία, βλέπετε τι κάνουν, σχεδόν κάθε μέρα όσο διαρκεί ο πόλεμος με την Ουκρανία δοκιμάζουν νέα όπλα, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Έχουν κάνει καβάτζα από τόσα πολλά οπλικά συστήματα που και εγώ δεν ξέρω πόσα είναι πλέον, απλά τα δοκιμάζουν συνεχώς, έχουν βρει το κατάλληλο πεδίο για να τα δοκιμάσουν, έχουν πάρει αυτό που θέλανε και τώρα συνεχίζουν. Και εμείς, το ξαναλέω, εμείς που μπορούσαμε να είμαστε τεχνολογικά πιο προηγμένοι από τους πάντες, γιατί έχουμε μια γλώσσα, έχουμε ένα όπλο, την γλώσσα μας, που μπορεί να κάνει θαύματα πραγματικά μέσα στον ανθρώπινο εγκέφαλο, δεν μπορούμε δυστυχώς να την χρησιμοποιήσουμε όπως θα έπρεπε και όπως δυστυχώς κάνουν διάφοροι άλλοι λαοί. Λοιπόν, ηγέτης τώρα είναι η Κίνα. Όλοι οι άλλοι είναι από κάτω, λέει ο Κώστας. Η Κίνα είναι η πρώτη παγκόσμια οικονομική δύναμη. Η Ρωσία οικονομικά μπροστά στην Κίνα είναι ένα τίποτα. Όλα παράγονται στην Κίνα. Όλα. Έχει δίκιο σε αυτό, παιδιά, ο Μαργαρίτης. Ο Κωνσταντίνος Στεφάνου μου γράφει το μυδικό ή υγρό πυρ. Το υγρό πυρ ήταν ένα από τα πολλά όπλα που κατήχε το Βυζάντιο. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά, παιδιά, νομίζω πως ήταν πάρα πολύ ωραίο το βίντεο. Ένα τελευταίο σχόλιο θα διαβάσω από τον Κωνσταντίνο που λέει: καλή χρήση της λέξης έρωτας, δωρική διάλεκτο, ερώτης, αττική διάλεκτος, μπέρδεμα με την αγάπη. Έτσι γίναμε γκέι, μου γράφει ο Κωνσταντίνος. Κώστα μου, σε επόμενα βίντεο θα αναλύσουμε τι σημαίνει ετυμολογικά η λέξη έρωτας, από πού παράγεται. Καλησπέρα και στον κύριο Γρηγόρη που μόλις τώρα συνδέθηκε. Λοιπόν, τελευταίο σχόλιο, παιδιά, του Μαργαρίτη. Γιάννη, εμείς όπως πάμε θα χάσουμε το μισό Αιγαίο από τους Τούρκους. Κοίτα, και θα το δεις φέτος το καλοκαίρι, θα μας προετοιμάσουν γι' αυτό. Εύχομαι να μην γίνει, παιδιά, κάτι τέτοιο. Εύχομαι να μπορέσουμε να αποφύγουμε οποιοδήποτε θερμό επεισόδιο με τους γείτονες, διότι το ξαναλέω ότι ο λαός τους δεν θέλει καθόλου τέτοιο πράγμα. Ο λαός τους ήδη δεν θέλει τον Ερντογάν. Υπάρχει ένα φοβερό 60 με 70% που δεν τον θέλει. Όσοι το ψηφίζουν καθαρά και μόνο λόγω ανάγκης και λόγω πιέσεων που δέχονται από τον Σουλτάνο. Αλλά αυτά, παιδιά, τα έχουμε πει άπειρες φορές σε προηγούμενα μας βίντεο. Λοιπόν, αυτά, παιδιά, εγγραφή στο κανάλι, παιδιά, σε όσους αρέσουν τα βίντεο, και είμαι σίγουρος ότι στο μέλλον έχουμε να πούμε πάρα πολλά βίντεο, να κάνουμε πάρα πολλά βίντεο, με συγχωρείτε, και για τη Σελήνη και για τον Κρόνο. Μέχρι στιγμής σας είχα υποσχεθεί πάρα πολλά βίντεο και πιστεύω ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό τα έχω εκπληρώσει. Αυτά, παιδιά, από μένα. Εύχομαι σε όλους καλό βράδυ. Να είστε καλά. Καληνύχτα.